στο τέτοιο. Τους συνδρομητές θέλω για άλλο λόγο. Για να ανεβαίνει το προφίλ, να καταφέρουν να κάνουμε πράγματα. Είναι 3 ευρώ, δεν είναι τίποτα. Έχω ένα engine καλάμι τώρα και ένα baitcasting μηχανάκι. Θα τα κληρώσω και τα δύο. Όποιος θα πάρει, ας πούμε. Το baitcasting θα κάνει για καλαμάρια, θα κάνει για κάτι. Το ίδιο και το έτσι το καλάμι. Για κάποιον που ψαρεύει καλαμάρια το χειμώνα, είναι ένα καλικούναν. Καλό καλαμάκι. Θα το κάνουμε έτσι. Και θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω όλους. Όπως μπορώ. Τι κάμερα έχω? Κάμερα δεν έχω. Έχω το κινητό μου, ένα Redmi. Καλησπέρα Λεωνίδα. Μισό λεπτό παιδιά, με παίρνουν τηλέφωνο δεύτερη φορά.